Γεια σας, γεια σας. Πόσες φορές έχετε αγοράσει γάλα, δεν το έχετε πιει και κοντεύει να λήξει? Για ποιο λόγο να το πετάξουμε? Μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε σε διάφορα πράγματα. Σήμερα λοιπόν θα σας δείξω πώς θα φτιάξουμε τυρί κρέμα. Πάμε να σας δείξω τη συνταγή. Εδώ έχω 1,5 λίτρο γάλα. Γάλα πλήρες. Θα ανάψω τη φωτιά μου. Και εδώ έχω 30 με 35 γραμμάρια χυμό λεμονιού, φρέσκο χυμό λεμονιού. Θα περιμένουμε να ζεσταθεί λιγάκι και θα ξεκινήσουμε τη διαδικασία. Ενάμιση λίτρο γάλα, φουλ λιπαρά, έτσι, πλήρες δηλαδή, 30 με 35 γραμμάρια χυμό λεμονιού, ένα λεμόνι να είναι ζουμερό. Αν δεν είναι ζουμερό, βάζετε 2 λεμονάκια ή μετράτε με γραμμάρια. Θα περιμένουμε μέχρι να αρχίσει να αχνίζει το γάλα. Δεν θέλουμε να το φτάσουμε σε σημείο βρασμού, έτσι δηλαδή να αρχίσει να βράζει. Όταν αρχίζει να αχνίζει, θα ξεκινήσουμε τη διαδικασία. Βλέπετε, έχει ξεκινήσει και αχνίζει. Οπότε τι θα κάνουμε? Ρίχνουμε λίγο το λεμόνι. Ανακατεύουμε λιγάκι. Κλείνουμε τη φωτιά μας. Ρίχνουμε λίγο ακόμα. Ανακατεύουμε σιγά σιγά. Βλέπετε, αρχίζει και πίζει. Αρχίζει και κόβει το γάλα. Βλέπετε. Ρίχνουμε και το υπόλοιπο. Ανακατεύουμε λιγάκι. Τώρα αν θα δείτε έχει κόψει το γάλα μας πάρα πολύ. Βλέπετε. Ανακατεύουμε λιγάκι. Και αφήνουμε τώρα να κάνει τη δουλειά του το λεμόνι. Έτσι, ένα δεκάλεπτο. Λοιπόν, αφήσαμε 10 λεπτά, βλέπετε, έχει κόψει αρκετά. Κοιτάξτε. Θα μεταφέρουμε Λοιπόν, εγώ έχω ένα ειδικό κόσκινο το οποίο δεν έχει πρόβλημα, μπορεί να το στραγγίξει. Εάν εσείς δεν έχετε, που 99% να μην έχετε, θα βάλετε σε ένα σουρωτήρι μία πετσετούλα και θα το αφήσετε τώρα να στραγγίξει. Έτσι, θέλουμε να στραγγίξει για 10-15 λεπτά. 15 λεπτά μετά, καταρχήν πάμε να το ζυγίσουμε. Λοιπόν, έβγαλε 372 γραμμάρια, έτσι, το βλέπετε, 372 γραμμάρια. Θα πάρουμε ένα μούλτι, θα ρίξουμε μέσα το τυρί, μπορείτε και με ραβδομπλέντερ. Θα βγάλει δηλαδή κρέμα γύρω στα 400 γραμμάρια, γιατί θα προσθέσουμε και ορό από το ορό γάλακτος. Ορός γάλακτος λέγεται το υγρό αυτό που έχει βγάλει το γάλα.
Βλέπετε δεν έχει κρατήσει καθόλου μέσα, είναι σκέτο νερό. Θα βάλουμε λίγο αλάτι. Κλείνουμε. Και τώρα αρχίζουμε και προσθέτουμε κουταλιά από το υγρό αυτό που έχουμε βγάλει από το γάλα. Έτσι, ο ροζ γάλακτος, έτσι λέγεται. Βάζουμε 2-3 κουταλιές. Βλέπουμε την υφή του. Κοιτάξτε, έχει ήδη αρχίσει και γίνεται κρέμα. Παίρνουμε τις άκριες. Θα πάρουμε 1-2 κουταλιές ακόμα. Κλείνουμε. Και συνεχίζουμε το χτύπημα. Βλέπετε. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι. Κοιτάξτε. Λοιπόν, από εδώ και πέρα τώρα, θέλετε να το αρωματίσετε. Μπορείτε να το αρωματίσετε. Μπορείτε να του βάλετε θυμάρι. Μπορείτε να βάλετε καπνιστή πάπρικα. Μπορείτε να βάλετε οτιδήποτε θέλετε για να του δώσετε άρωμα. Και το τυρί μας είναι έτοιμο. Λοιπόν, εγώ θα του βάλω λίγη πάπρικα. Θέλω να το βάλουμε λιγάκι στο ψυγείο να κρυώσει. Έτσι. Και μετά μπορείτε να το χρησιμοποιήσετε όπου θέλετε. Βλέπετε. Λοιπόν, αυτή είναι η συνταγή μας για σήμερα. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεο μας, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μας. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook και τη συνταγή όπως πάντα θα την εβάλω στο www.magirikesapollavsis.gr. Να είσαστε καλά και θα τα πούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!